από το δημοτικό γήπεδο του Ασπροχώματος. 25η αγωνιστική στο πρωτάθλημα της Αλφατοπικής, Πανθουριακός με τα μπλε εναντίον Φαρέ με τα κόκκινα. Πανταζής που πήρε καλά την μπάλα μέσα στην περιοχή. Πανταζής δεν βρήκε την μπάλα. Πήρε την μπάλα Πανταζής, δυνατό shoot out, μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Θουρίας στο φάουλ. Κατευθείαν η μπάλα με γροθιές θα διώξει ο Σταθάς σε πλάγιο. Θα βγάλει τη σέντρα, το σουτ δυνατό, out από καλή θέση. Με πολύ φάλσο η μπάλα κατευθείαν στο γάμα της εστίας. Ο Σταθάς θα διώξει. Σπανός, ωραία ο Σπανός, φοβερό σουτ και πολύ καλή απόκρουση από το Σταθά. Μπιτσάνης, σουτ, γκολ, out, από μεγάλη και πάλι ευκαιρία για την ομάδα του Φαρέ με τον Μπιτζάνη να κοντρολάρει ωραία με ευνοϊκό τον αέρα. Θα φέρει πάλι την μπάλα μέσα στην περιοχή. Πάλι θα πέσει στη γωνία του ο Σταθάς. Θα πέσει ο Μάρης και θα μπλοκάρει. Χελάς, Καράμπελας, Πανταζής, γκολ ο Πανταζής μετά την ωραία πάσα που του βγάλε μέσα στην καρδιά της άμυνας. 1-0 η ομάδα του Πανθουριακού. 45-35. Κουρούπης, ωραίο σουτ, λίγο έξω από το κάτω δοκάρι, κόρνερ, θα τη βρει την μπάλα ο Μάρης. Πέναλτι. Πέναλτι που κέρδισε ο Μπιτσάνης. Θα το αποκρούσει ο Μάρης που το ψώνισε, όπως λέμε στη ποδοσφαιρική διάλεκτο, έπεσε σωστά στη γωνία του. Κουρούπης. Έγινε σέντρα μέσα στην περιοχή. Δοκάρι, μπάλα, κεφαλιά, ο Μάρης απέκρουσε από πολύ κοντά. Μπιτσάνης, ωραίο σουτ και πανέμορφο γκολ. Το 2-0 από το Γιάννη το Χέλα.